Οι δύο καλλιεργητές δυτικής Ελλάδας συνεχίζουν να αυξάνουν τις εξαγωγές βιολογικών φρούτων της περιοχής, σημειώντας σημαντικές επιτυχίες στην ευρωπαϊκή αγορά. Αυτό δίνει τη δυνατότητα στους βιοκαλλιεργητές της περιφέρειας να αναπτύξουν δράσεις κοινωνικής αλληλεγγύης προς τους συνανθρώπους μας. Μια τέτοια είναι και η δράση που ξεκίνησε να υλοποιείται κατά το 2012 με πρωτοβουλία του Συνεταιρισμού Βιοπαραγωγών Δυτικής Ελλάδας και της μεγαλύτερης ευρωπαϊκής εταιρείας διανομής βιολογικών προϊόντων της Ολλανδικής ΕΟΣΤΑ. Συγκεκριμένα για κάθε κιλό βιολογικών εσπεροειδοειδών της Δυτικής Ελλάδας που πουλάει η ΕΟΣΤΑ στην ευρωπαϊκή αγορά, τουλάχιστον 10 σέντς θα δίνεται στον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αναπηρία Ναυπακτίας και Δωρίδας Αλκιώνη. The reason why is that Εργάζομαι σε μια εταιρεία η οποία παίρνει βιολογικά φρούτα από όλο τον κόσμο και αυτή, για κάθε κιλό φρούτα που πουλάμε, 1 ευρώ διατίθεται για ειδικού σκοπού. Ένα από του ειδικού σκοπού που διατίθεται αυτή τη στιγμή είναι και η Αλκιόνη. Και για αυτόν τον σκοπό βρισκόμαστε σήμερα εδώ μαζί σας. Μελέτησα το project της Αλκιόνης, το είδαμε πέρυσι, ότι ήταν πραγματικά πολύ όμορφο αυτό που κάνουν και έτσι επιλέγοντας από τους πελάτες μας από όλο τον κόσμο, επιλέξαμε και εδώ να αφιερώσουμε για αυτόν τον σκοπό αυτά τα χρήματα που συλλέγουμε. Πρόκειται για μια σημαντική κίνηση, η οποία έχει διπλό όφελος για την περιοχή, αφού αποδεικνύεται περίτρανα ότι οι βιοκαλλιέργειες της Δυτικής Ελλάδας έχουν κατακτήσει τις ξένες αγορές. Ενώ ταυτόχρονα ενισχύεται με τον καλύτερο τρόπο ένα σύλλογος που έχει προσφέρει τα μέγιστα στον συνάνθρωπο, δήλωσε μεταξύ άλλων ο Δήμαρχος Ναυπακτίας Γιάννης Μπουλές. Σήμερα λοιπόν είναι ο εκπρόσωπος του Ολλανδικού Φορέα στην Αλκιόνη, που θα παραδώσει μια επιταγή 2.500 ευρώ για τις ανάγκες του χώρου αυτού. Και βεβαίως να ξέρουμε ότι αυτό προέρχεται από αυτή τη δραστηριότητα. Πάρα, πάρα πολύ σημαντικό. Δύο πράγματα λοιπόν σε ένα. Από την μία μεριά παράγουμε και εξάγουμε βιολογικά προϊόντα και από την άλλη μεριά εισπράττει η Αλκιόνη ένα πολύ μικρό ποσοστό για τις πάρα πολύ σημαντικές δραστηριότητες που έχει στην πόλη μας. Την ικανοποίησή του εξέφρασε και ο πρόεδρος της ομάδας βιοκαλλιεργητών Γεράσιμος Καραντινός, που όπως είπε με τον τρόπο αυτό οι ξένοι εταίροι μας δείχνουν την κατανόησή τους στα προβλήματα που ταλανίζουν τη χώρα μας και προσπαθούν να μας συμπαρασταθούν όπου και όπως μπορούν. Η ΕΟΣΤΑ, η οποία είναι η μεγαλύτερη εταιρεία πώλησης βιολογικών προϊόντων στην Ευρώπη, μας έκανε μια πρόταση να βρούμε έναν φορέα κοινωνικό, ο οποίος να έχει ανάγκη από ενίσχυση. Καταλήξαμε ότι η Αλκιόνη είναι ένας πολύ σοβαρός και πολύ φιλανθρωπικός σύλλογος που θα χρειαζόταν μια βοήθεια, ας πούμε. Η πρόεδρος του Συλλόγου Αλκιόνη, Βάσο Παναγοπούλου, ευχαρίστησε την ομάδα των βιοκαλλιεργητών και τους υποσχέθηκε ότι τα χρήματα αυτά σίγουρα θα πιάσουν τόπο, αφού οι ανάγκες της Αλκιόνης είναι μεγάλες και καθημερινές. Ελπίζουμε, σημείωσε η κυρία Παναγοπούλου, την ενέργεια αυτή να τη μιμηθούν και άλλοι. Μάνα εξ ουρανού αυτές τις δύσκολες εποχές, αυτή η βοήθεια. Γιατί γνωρίζουμε όλη την κατάσταση που ζει η χώρα μας και την κατάσταση που ζουν οι δομές. Τους ευχαριστούμε θερμά. Από την καρδιά μας ξεχυλίζει αυτή τη στιγμή η ευγνωμοσύνη και η συγκίνηση για την ευαισθησία τους.